κάποτε πήγα κάτω από ένα μεγάλο δέντρο που λέγανε πως είναι το δέντρο του Θεού. Σαν καθόσουν στη ρίζα του, τ' άκουγες να κάνει. Έλεγε την προσευχή του. «Ε, παππού, Θεέ», του λέω, «δεν ξέρω αν με θυμάσαι, σε είχα παρακαλέσει άλλη μια φορά. Τώρα θέλω να σου γυρέψω κάτι για τον εαυτό μου. Είναι καιρός τώρα που με βλέπεις δίχως ρούχα, δίχως ψωμί και δεν με συμπονάς. Γιατί? Μπας και δεν είσαι καλός? Μπας και δεν καταλαβαίνεις τη γλώσσα των μικρών, ε? Ο δροσιάδης του γειτονάκι μου έχει σαν με 10 φορεσιές. Το ρώτηξες για να του τις δόκεις? Δεν το ρώτηξες? Εγώ δεν έχω ούτε μία. Με ρώτηξες για να μην μου τις δόκεις? Όχι, πάλι δεν με ρώτηξες. Έχει και ένα ψηλό σπίτι που βγαίνει στο μπαλκόνι κάθε φορά που περνάμε και μας φτύνει. Πώς και στα σαλιγκάρια, άκουσα πως έδωσε στο καθένα το σπιτάκι του όσες και στις χελώνες, την κάθε μια την παραγκίτσα της. Και εμένα δεν μου δοκίσεις τίποτα. Κάνε με τουλάχιστον σαλιγκάρι χελωνόπουλο για να έχω κι εγώ το σπιτάκι μου. Κάντο, Θεέ. Κάντο, γιατί δεν βαστάω πια. Μου είχανε μάθει να σ' ανοίγω την καρδιά μου. Στην ανοίγω την καρδιά μου. Αμήν, στην άνοιξα. Ο αέρας φύσαγε σαν γύφτος. Ένα ξυπόλυτο αγόρι βρέθηκε στο μεγάλο γιοφύρι πάνω από το ποτάμι. Το ξυπόλυτο αγόρι ήθελε να είναι καλό και δεν ήξερε πώς. Κάθισε και πέδεψε το κεφάλι του. Στο τέλος το βρήκε. Θα έπιανε φιλία με τα βιβλία. Θα γύρευε να μάθει από κείνα αυτά που το κρύβαν οι μεγάλοι. Ποιο ήταν αυτό το αγόρι? Από πού ερχόταν? Ποιοι ήταν οι γονείς του? Δεν ήξερε κανείς. Αν εκεί που πάτε βρείτε κάποιο βιβλίο που να λέει όμορφες ιστορίες, να μου το κρατάτε σας παρακαλώ, ε. Σε λίγες μέρες του έφερα το βιβλίο. Το παιδί τ' άνοιξε τρέμοντας. Το διάβαζε ξανά και ξανά. Όμορφο βιβλίο! Ώσπου να κλείσει εκείνη η χρονιά, είχε καταπιεί κι άλλα. Πολλά βιβλία. Ο δάσκαλος έμαθε πως το παιδί διαβάζει τα βιβλία και του παράγγειλε να πάει να τον δει. Εσύ είσαι που λες τα παραμύθια! Εσύ είσαι που λες τα παραμύθια! Δεν φταίω εγώ. Δεν φταίει αυτός. Ποιος είπε ότι φταίς? Γιατί δεν έρχεσαι να μάθεις και γράμματα του σχολείου? Γράμματα του σχολείου? Υπάρχουν πιο γλυκά γράμματα. Αυτός μάθαινε γράμματα του παδαριού. Γράμματα της τρεχάλας. Μια ναράδα εδώ και μια εκεί. Μαζί με τα δαμάλια. Να βοσκάνε εκείνα γρασίδι και αυτός βιβλίο. Ήθελε να πάει στο σχολείο. Έπρεπε να έχει χρήματα. Να πάω να πάρω τετράδια μολύβια. Όχι, καλό μου παιδί. Πώς είναι το όνομά σου? Μέλιος. Μέλιος. Από το άλλο βράδυ άρχισε να πηγαίνει. Συγύριζε τα φώτια. Τα πότιζε. Τα πάχνιζε. Έχινε στο κεφάλι του ένα μαστραπά νερό. Έχωνε στον κόρφο του τα χαρτιά και τα βιβλία. Και τρύπωνε κλεφτά-κλεφτά στο σπίτι του δασκάλου. Ο δάσκαλος και ο Μέλιος είχαν συμφωνήσει να μην μαθευτεί το μυστικό τους πουθενά. Πουθενά. Ώσπου μια νύχτα... που ο αέρας φύσαγε σαν γύφτος. Καθώς ανέβαινε στο πατάρι να πάει να κοιμηθεί, βλέπει το λιχνάρι του αναμένου. Πού τριγυρίες εσύ, νυχτιάτικα? Πού! Πού στο να γύρεις του πας κάθε βράδυ? Πού! Πάω σχολείο. Στο σχολείο? Βρε κουτάβι, δεν μπορούν να κάνουν τα γράμματα δίγο στη μούρη σου? Άκου τώρα, από αύριο κουμμένα αυτά. Είε ζευγά ζευγάς, είε παπάς παπάς. Είε ζευγά ζευγάς. Για γελαδάρι σε πήρα, όχι για γραμματικό. Κοιμήσου τώρα. Τις και του λάδι.
Το παιδί έσβησε το λιχνάρι και άρχισε να κλαίει ως το πρωί. Το πήρε απόφαση. Αυτό ήταν το γραφτό του. Να κάνει χωριό με τα δαμάλια. Να κάνει χωριό με τα δαμάλια. Την τρίτη μέρα, καθώς γέρναγε από τη βοσκή, τον σταμάτησε ο δάσκαλος. Τα είχε μάθει όλα. Δεν θα τον άφηνε όμως να χαθεί. Θα του έδινε εκείνος ό,τι βιβλίο χρειαζόταν για να περάσει το δημοτικό και να πάει στο γυμνάσιο. Άντε, είδες που ανησυχούσες. Καλή πρόοδο. Όπως το πω δάσκαλος, έτσι και έγινε. Όλο το καλοκαίρι διαβάζανε μαζί. Θα κατέβαινε στην πόλη για εξετάσεις. Έμαθε όλα τα μαθήματα και πήρε άριστα. Ώσπου ήρθε το φθινόπωρο. Ο Μέλιος παράγγειλε στο ραφτάκο του χωριού ένα τρίλι. Τι είναι το τρίλι? Παντελόνι. Έδωσε και στον Παλωματή να του περάσει όλες. Και ο Μέλιος ξεκίνησε για τη μεγάλη πόλη. Ο Μέλιος έπρεπε να μπει σε ένα σπίτι το γρηγορότερο. Ας ήταν άγνωστο, ας ήταν και ένα σπίτι κλειστό. Κλείνει τα μάτια του και πέφτει απάνω σε μια πόρτα. Ποιος είναι? Εγώ. Ποιος εσύ? Ένας ξένος. Άνοιξε πια. Παιδί είσαι? Παιδί βέβαια. Κάνει κρύο. Λείπει ο άντρας μου στόργωμα. Ωραία. Μπορώ να μπω να τον περιμένω? Ήρθα για το σχολείο. Δεν είμαι κλέφτης. Θέλω μια κάμαρη με νίκη. Καλά. Άντε μπες ώσπου να έρθει. Αλλά για να έχουμε καλή συνεννόηση, δεν σου δώκα κανένα λόγο. Μπροσώρα σου είπα να μπεις για να μην κρυώνεις όξο. Ήταν κουρασμένος. Και η καρδιά του χτυπούσε σαν να την κοπανούσαν από μέσα με σφυράκι. Από το δρόμο ακούστηκε ένα στριτό χλιμίτρισμα. Άργησες. Ο Φωτιάς. Ο ποιος? Το άλογο. Σκιάχτηκε από μια νηφίτσα και πήγε να με γκρεμίσει. Ξέρεις, μέσα έχουμε ένα φτωχό παιδί. Καλώς μας όρισε. Έκανες ετοιμασίες. Στάσου, δεν σου είπα ποιος είναι. Όποιος και να είναι, καλός είναι. Χτύπησε πριν πει. Χτύπησε. Καλός είναι. Την πόρτα οι κακοί δεν τη χτυπούν. Κάτσε να ακούσεις, ανθρωπέ μου. Λέγε. Παιδάκι είναι, αγοράκι. Χτύπησε την πόρτα και γύρεψε κάμαρη. Τι θέλει με νίκη, λέει, γιατί θα πάει στο σχολείο. Τι το αποκρίθηκες? Του είπα, κάτσε κοιτάς το σακούλις ώσπου να έρθει ο άντρας μου. Καλά έκανα. Καλά έκανες. Περνάει τη νύχτα του και αύριο κοπιάζεις το καλό, ε? Άσε και βλέπουμε. Τι, θα το κρατήσεις? Είπα άσε και βλέπουμε. Να δούμε και τι σοϊ πράμα είναι. Ωρε μπελάς. Έτσι μοναχός κάθεσαι εσύ. Θα στραβωθείς. Πώς είπαμε πως σε λένε? Μέλιο. Μέλιος, ε. Να όνομα. Να το χαίρεσαι, φως μου. Εγώ είμαι ο Μπαρμπανέστης. Μέσα η νηθιά η αρετή. Για το σχολείο ήρθες? Ναι, ναι. Δούλευα όλο το καλοκαίρι και το χειμώνα. Μάζεψα λίγα χρήματα για το ενίκιο και για τα τετράδια. Θα τρώγω λίγο. Μια φορά τη μέρα. Πολύ ακριβά τα αγοράζεις, μικρό μου, τα γράμματα. Και τι έχεις σκοπό να τα κάνεις? Θέλω να μπορώ να διαβάζω. Καλά, έμαθες να διαβάζεις. Μετά τι θα τα κάνεις? Μετά θέλω να προκόψω. Θέλω να μπορώ να μιλάω όμορφα, να φοράω όμορφα ρούχα, να μην με περιγελάνε. Και θέλω να μάθω και κάτι μυστικά που έχουν τα βιβλία, για να μπορώ κι εγώ μετά να τα λέω με τη σειρά μου στους άλλους. Γι' αυτό μονάχα τα θέλεις. Λένε πως αν δεν ξέρεις γράμματα είσαι τυφλός. Εσύ είσαι? Δεν ξέρω. Μπορεί και να είμαι. Δεν τα βλέπεις όλα όσα είναι γύρω σου. Τα βλέπω, αλλά μπορεί να είναι κι άλλα και να τα δω αργότερα που θα μάθω να διαβάζω. Σε μεγάλα βάσανα νωρίς μπήκες, γιέ μου. Οι άλλοι πήγαν σχολείο. Εγώ έπρεπε να δουλέψω. Δεν έχω κανέναν άλλο στον κόσμο. Τι είναι αυτά που λες, βρε? Τι είπες? Δεν έχει, λέει, κανέναν. Και εγώ τι είμαι? Εγώ δεν είμαι μπάρμπα σου. Το ξέχασες κιόλας, ε? Θα με κρατήσετε? Να πας αύριο πρωί-πρωί να γραφτείς. Κι άμα σου κάνουνε τίποτη ζόρια, θα τα πω στον μπάρμπα μου να τους πεις. Να πας, παιδί μου, σχολείο, να πας. Να πας, μην πας κι ανοίξεις και τα δικά μου τα μάτια. Άντε τώρα. Τράβα για ύπνο, ε?
Το μεγάλο σχολείο άνοιξε πρωί-πρωί τις πόρτες του. Μέρες δούλευε για να το συγκυρίσει ο Γεροθόδος ο Τσάγαλος. Ο ποιος? Ο Τσάγαλος! Ποιος είναι αυτός? Ο Γεροθόδος! Ποιος είναι? Εσύ, παιδί μου, ο επιστάτης του σχολείου. Α, καλά. Ρε, παιδί μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Για εξετάσεις. Ναι, ναι. Καλά και στον ύπνο σου το είδες στο σχολείο, βρεπουλάκι μου. Δεν καρτέρες να φέξει. Να έρθω αργότερα. Κάτσε εδώ. Τώρα όπου να είναι θα έρθουν. Ο κύριος Καμβουράς. Αυτός θα σε εξετάσει. Για γραπτά. Μάλιστα. Όνομα. Μέγιος Καδράς. Καθυστέρησες να έρθεις. Δεν μπορούσα, είμαι από χωριό. Τέλος πάντων, να έρθει και η κυρία Διευθύντρια και θα δούμε. Είναι καλή. Κουμπάρε, πολλά ρωτάς. Βρες το μόνο σου. Είναι και δεν είναι, όπως το πάρεις. Κάθισε εκεί. Κάθισε εκεί. Όχι εκεί, στο πρώτο. Έχεις μαζί τον έλεγχό σου? Ναι. Μισό λεπτό. Η βαθμή σου είναι καλή και η διαγωγή σου άμεμπτος. Πού είναι και οι δαιμόνες σου? Πουθενά. Ποιοι σε φροντίζουν? Εγώ. Και τα γράμματα ποιοι σου τα μάθαν? Πες. Εγώ. Τέλος πάντων. Αυτά είναι τα ερωτήματα. Καθαρό γράψέ τα και από κάτω δώσε τις απαντήσεις. Με την ησυχία σου. Τι έγινε εκεί, δεν γράφεις? Τα έγραψα. Ωραία. Γράψε και τις απαντήσεις. Ναι, τις έγραψα κι αυτές. Τι λες, δεν είναι δυνατόν. Φέρε να δω εδώ πέρα. Έκανες καθόλου ορθογραφία, παιδί μου? Όχι. Κι όμως τα λάθη σου είναι ελάχιστα. Τέλος πάντων, ας περάσουμε στα προφορικά. Ναι. Κυρία Διευθύντρια, τελειώσαμε. Πώς πήγε? Καλά. Εν γέννη, πολύ καλά. Εσύ, γιατί ήρθες τόσο καθυστερημένος? Είμαι από χωριό, δεν ήξερα. Και... Αδιάφορο. Έπρεπε να το ξέρεις. Έμεινε σε καμία τάξη στάσιμος? Γιατί δεν απαντάς? Όχι, δεν... Τι δεν? Δεν έχω πάει καθόλου σχολείο. Καθόλου? Κύριε Σκαμβουρά, τι αποκάλυψη είναι αυτή? Δεν είχα προβλέψει κάτι παρόμοιο, κυρία Διευθύντρια. Μα εδώ πρόκειται περί πρωτοφανούς απάτης. Να σημειωθεί το όνομα του δασκάλου. Πώς τόλμησες να εξαπατήσεις ολόκληρο σχολείο, σιωπάς? Η σιωπή του ενόχου. Τι κλαις? Όχι, κυρία. Δεν κλαίω. Γιατί? Δεν έφταξα πουθενά, ούτε ψέματα είπα. Δεν μπορούσα να έρθω στο σχολείο γιατί δούλευα. Και τα γράμματα αυτά τα μάθα στο χωράφι και τώρα εσείς μου λέτε ότι δεν έχουν περάσει. Σιωπή! Θα φύγω. Θα φύγω και σε όποιον με ρωτάει γιατί δεν πήγα στο σχολείο θα πω ότι με διώξαν επειδή τα γράμματα που είχα μάθει ήταν του χωραφιού και δεν περνούσαν. Ορίστε, θράσος! Σε ρώτησα για το όνομα του δασκάλου για να αναφερθώ στο Υπουργείο. Απαιτώ μία απάντηση. Δεν απαντάς? Προφανώς θα το ξέχασε, κυρία Διευθύντρια. Όχι, το θυμάμαι. Και γιατί δεν το λες? Γιατί δεν είμαι Ιούδας, γι' αυτό. Έλα εδώ! Πιάς τον! Έλα δώς, καθαράκι. Κράτα τον! Άσε με, Μπαρμπαθόδο! Άσε με! Σας απόλαγα, παιδί μου, μα ύστερα θα μ' απολύσουν και εμένα. Άσε με, γιατί θα σε δαγκώσω. Φρόνημα! Μπαρμπαθόδο, άσε με! Φρόνημα! Άτιμε! Ο Μέλιος χάθηκε μέσα στα στενά. Γκρεμίστηκαν όλα. Και τα γράμματα και τα όνειρα. Όλα. Έτσι που θύμωσε η Διευθύντρια θα έκανε χρόνια να ξεθυμώσει. Δεν θα τον ξανά παίρνανε στο σχολείο. Δε βάσταξε και άρχισε να κλαίει.
Αχ, το ποτάμι έπαιρνε τα δάκρυα του Μέλιο και τα κατέβαζε στη θάλασσα. Είχε παλιές φιλίες με τα ποτάμια ο Μέλιος. Είχε αγάπες με τα νερά τους. Γνωρίζονταν. Ό,τι έβλεπε σήμερα ήταν βουρκωμένο. Ως και ο Μπίθρος. Ένας φορτωμένος γύφτος, βουρκωμένος του φάνηκε γι' αυτό. Ένα-δύο, έλα και έλα, πάρε. Πάρε το κύριε μου, μαλαματένιο, πάρε. Πάρε και από τα παιδιά, τάρε τα κύριε κούτσικα. Πάρε να φτιάχνεις καρεμαπλιέ του κύριου σου, να πίνει πρωί-πρωί, να μην χορταίνει η γούλα του. Να του φτιάχνεις, να μας κομολάει το φαγητό, να λέει αμάν γυναίκα, τι φάει έκανε σήμερα, γλυκάθη τη γούλα μου γυναίκα, έλα πάρε, και πάρε το πράγμα σου, έτοιμο, πάρε. Τέλος, τελειώσανε, φύγε το. Θέλεις ψωμί? Θέλεις ψωμί να σου φέρω, ε? Να φας ψωμί, ρε, μπερκέτι, μπούγυρο μου. Αλβά, θέλεις αλβά, ε? Αλβά, ωραίο, νόστιμο. Θέλεις νερό, ε? Θες νερό? Ποιε, να σου φέρω να πιεις νερό, ωραίο νερό, να... Πάει σχολείο, ε? Δεν πάει σχολείο. Και τα δικά μου παιδούλια δεν πάνε σχολείο. Κλαίνε, δεν κλαίνε. Είδα εγώ ένα χαρτί γεμάτο ψήρες. Τίποτα δεν είναι. Τίποτα. Μην κάνεις έτσι, βρε Τζορμπατζή μου. Εντάξει, όλα καλά θα πάνε. Πάει το σχολείο, Μπίθρο. Πάει το σχολείο. Με διώξανε. Βρε Τζορμπατζή μου, μεγάλο εκλέτη με κάνεις. Γιατί στεναχωριέσαι, βρε πουλάκι μου. Εγώ θα τα φτιάξω. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ε? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Εγώ είμαι ο Μπίθρος, ρε. Ο Μπίθρος είμαι. Σου πω ένα τραγουδάκι τώρα. Έλα. Μπαλέτο. Πού είναι το μπαλέτο, έλα. Γιατί εγώ έχω κουτσαθεί, δεν μπορώ χορέψω. Έχω τον μπαλέτο όμως, ε. Άκου τώρα τραγουδάρα. Μας τώρα. Άντε. Γυρίζω πόλεις και χωριά σαν του ουρανού τα σπραπουλιά. Δεν έχω σπίτι σταθερό, ο Μπίθρος είμαι εγώ. Τα αστέρια έχω για οδηγό και έχω σκεπή τον ουρανό. Ανάβω μια μικρή φωτιά που μου ζεσταίνει την καρδιά. Πακύρια μίλη τεντζερέδια που βαρίστρες κουδουνίστρες και της χαράς τη συνταγή στη πλάτη έχω λυπηγή. Ο Μπίθρος είμαι εγώ. Πακύρια μίλη τετζερέδια που βαρίστρες κουδουνίστρες και της χαράς τη συνταγή στην πλάτη έχω λυτηγή. Ο Μπίθρος είμαι εγώ. Άντε μπίτησε, στρέψε, έλα. Ρε πουλάκι μου, ακόμα στεναχωρημένος είσαι. Εδώ χορέψαμε, τραγουδήσαμε. Έγινε τα πάνω κάτω ήρθανε και εσύ τίποτα, ε. Γιατί βρε πουλάκι μου, τι έχεις πάθει? Εμένα πες το στο φίλο στον Μπίθρο, αφού είμαστε φίλοι τώρα, ε. Σου είπα, Μπίθρο. Με διώξανε από το σχολείο και τα γράμματα εγώ πολύ τα αγαπώ. Βρε πουλάκι μου, άμα σε διώξανε, να πεις στον μπουμπά σου να τους ρίξει ένα μπερτάκι, ε. Άμα δεν έχεις μπουμπά, εγώ ο Μπίθρος θα τους ρίξω. Θα πάω, θα τον πιάσω τον δάσκαλο, θα του πω: εσύ το κάνες δάσκαλε! Πάρε δάσκαλε, πάρε! Να τον κάνω εγώ τόπι στο ξύλο, ε! Άντε τώρα, άντε μπίτης, άντε. Τράβα να πας στο κονάκι σου να περάσουν. Άμα δεν έχεις δικό σου κονάκι, έλα σε μένα. Στο φίλο σου τον Μπίθρο, ε! Άντε τώρα, έλα. Να πάω εγώ τώρα να κάνω μια γυροβολιά να ταΐσω τα παιδούλια που να ταΐστα, ε! Άιτε χαρολά, άντε. Ένα. Μέλιο, παιδάκι μου, γιατί δεν μιλάς? Έλα πάνω να φας, έλα. Μέλιο, τι λες παιδάκι μου, δεν ακούω. Μέλιο, έλα παιδί μου να φας. Άμα δεν φας, τι δύναμη θα έχεις να πας αύριο στο σχολείο, ε? Πάει το σχολείο. Με διώξανε. Σε διώξανε? Ποιος φωνιάς το έκανε αυτό? Η διευθύντρια. Α, με σένα πήγανε να διώξουνε. Η αλιβάνιστη, το χρυσάφι. Αύριο θα πάω εγώ και θα τα φτιάξω όλα. Και στο σχολείο θα πας και γραμματάκια θα μάθεις, ε? Όχι. Κανείς δεν μπορεί να με ξαναγυρίσει πια ποτέ. Κανείς, το κατάλαβες? Τότε πες τα μου τι έτρεξε, βρε πουλάκι μου, να ξέρω. Έλα.
Και τον δάγκωσα. Τον δάγκωσες? Τον δάγκωσα, βέβαια. Θα πάω εγώ στο σχολείο και θα τα φτιάξω όλα. Μη στεναχωριέσαι. Άντε να φας, έλα. Το πρωί έφεξε, δεν έφεξε. Ο Μπαρμπανέστης ετοιμάστηκε. Και μια και δυο πάει και χτυπάει το πορτάκι του Γεροθόδου. Μέσα ροχαλίζανε. Τι αγαπάς, συμπέθελε. Δεν με γνωρίζεις, άδικα ψάχνεις. Άσε, κατάλαβα. Είσαι ο γονιός του χτεσινού Ζερζεβούλη. Τα βλέπεις εδώ. Εσύ τα ανέθρεψες έτσι και το σπούδαξες. Μπράβο σου. Δεν είναι δικό μου. Καλά να πεις, ούτε το γνωρίζω. Ένα έτυχο ερμοπέδι είναι, μα το πονώ. Το πονώ, συμπέθερε, πώς να σου το πω. Σαν να το γέννησε η γριά μου. Εμείς δικό μας δεν αξιωθήκαμε να κάνουμε. Ήρθε προχθές σαν το πουλί στο στάλαμα. Βαστάει η καρδιά σου να το διώξεις. Όχι, πες μου, εσύ τι θα έκανες? Μη μου τα λες αυτά, κουμπάρε. Εμένα πονιά η καρδιά μου δεν γνώρισε. Εγώ το σχόρεσα κιόλα. Μα τι θα ωφελήσει? Οι αγάδες αυτού πάνω δεν θα το συγχωρήσουν. Δηλαδή, όχι και όλοι οι αγάδες. Χθες το πρωί είδα το σκαμβουρά και με ψιλορωτούσε απόξω αν φάνηκε το παιδάκι. Αν το είδα πουθενά και αν ξέρω που κάθεται. Έχεις τόσο καλά νέα να μου πεις και μου τ' άκρυβες. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστάω μέσα από την καρδιά μου, καλέ μου άνθρωπε. Την κουδούνα! Πάλι σχολείο πρωί. Άντε, μια φορά που δεν διστάζω μόνο εγώ. Τι έχουμε? Καμπουρά. Έχουμε. Πάλι. Δεν ξέρω. Καλημέρα. Καλημέρα. Δακρυτζίκο, πάλι καθυστέρησε σήμερα. Όλα καθυστερείς εσύ. Φέρε μου την απέξω κι εγώ. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Είμαστε όλοι εδώ? Ναι. Για να δούμε. Θεόδωρος Δακρυτζίκος, Βελίκο Πρινολά, Ευτέρπηξη Πολίτου, Μέλιος Καδράς. Μέλιος Καδράς, παρών. Θα μου χαρίσεις και εμένα ένα από αυτά τα γραμματάκια σου. Όλα. Όλα θα στα δίνεις στον Μπαρμπανέστη. Πόσα είναι, παιδί μου? Είναι 24. 24? Πολλά τα κάνανε. Δεν φταίνε αυτοί, τόσα είναι. Αν τα κάνανε λιγότερα, δεν θα μπορούσαμε να γράψουμε όλες τις λέξεις. Τι να τις κάνω εγώ, παιδί μου, όλες τις λέξεις? Εγώ μονάχα δυο θέλω να μάθω να γράφω. Θέλω να γράφω το όνομά μου μόνο. Το όνομά μου. Αυτό μόνο, τίποτα άλλο. Ήθελα βέβαια να μάθω περισσότερα. Να μπορώ να σου γράψω ένα γράμμα, άμα φύγεις και ξενιτευτείς, για να μην σε χάσω. Μα δεν πειράζει, δεν προφταίνω. Δεν μου φτάνει ο χρόνος. Μάθε μου το όνομά μου μονάχα. Αυτό μόνο. Και ο Μέλιος του το έμαθε. Και μαζί με αυτό και όλα τα γράμματα. Και τα μικρά και τα μεγάλα. Κι ας φώναζε, κυρά Αρετή. Και ασχολοπηδούσαν οι πόμοι να το φάει μες στην κατσαρόλα. Διαβάζω! Παιδιά, στα δεξιά του στο δρανείο ο Μέλιος είχε ένα μικροκαμωμένο αγόρι. Που μοσχοβολούσε καραμέλες. Τον λέγανε Μημάκι Σταμύρη. Φορούσε πάντα πεντακάθαρα ρούχα. Δεν ήταν ξυπασμένος. Δεν είχε φαίνεται ακόμη καταλάβει τι θα πει πλούσιοι και φτωχοί. Νόμιζε ότι ήταν όλοι ίσοι. Λοιπόν, τις Κυριακές ψάχνουμε χελώνες στο ποτάμι. Τον θαύμαζε το Μέλιο που ήξερε τόσα πράγματα και έτσι σιγά σιγά, χωρίς να το καταλάβουν, έγιναν φίλοι. Έχεις αδερφή? Έχω. Και πώς είναι? Τι πώς είναι, αδερφή μου, ναι, κορίτσι. Πώς θέλεις να είναι? Άμα θέλεις, γινόμαστε παρά οι τρεις μας.
Πάει σχολείο. Πώς δεν πάει. Στο δημοτικό πάει. Ξέρεις τι φωνή έχει. Η μαμά τη λέει Αηδονάκη. Άμα δεν σας πειράζει. Τι να με πειράξει. Δεν βλέπω κάτι κακό σε σένα. Τι έχεις. Είμαι χωριάτης. Χωριάτης. Εκείνη λέει πως θα πάρει για άντρα της. Ένα χωριάτη. Έχει και σχέδια. Και τι θα τον κάνει άμα τον πάρει. Τι θα τον κάνει άμα τον πάρει. Θα έχουν δικό του σπίτι και θα μαγειρεύουν να τρώνε. Και άμα κρυώνουνε, θα κοιμούνται μαζί για να ζεσταίνονται. Μεγαλείο. Καλά δεν το ήξερες αυτό. Αν παντρευτείς, θα παντρευτείς για να έχεις αγάπη. Εσύ θα παντρευτείς. Όχι. Όχι, εγώ θα περιμένω πρώτα να βγάλω μουστάκια. Άμα δεν βγάλω μουστάκια τόσο μεγάλα, δεν θα παντρευτώ. Είσαι χάχας, βλάκα. Όλα κάνεις πως δεν ξέρεις. Η αδερφή μου δεν έχει μουστάκια και θέλει. Αφού οι γυναίκες δεν έχουν μουστάκια, δεν θα βγάλει ποτέ. Μα τι λες, μωρέ, η γιαγιά μου έχει μουστάκια. Η γιαγιά σου έχει μουστάκια. Αμέ. Πώς τη λένε την αδερφή σου. Αγράμπελη, σ' αρέσει. Όχι. Ούτε και εμένα. Τελικά θα κάνουμε παρέα οι τρεις μας. Όχι, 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 όχι. Μα γιατί βρε καδρά. Γιατί έχω ορκιστεί να μην πιάσω φιλίες με κορίτσια. Πού είσαι ρε Σταμίλη. Ρε εσύ. Πήγε και γελόδες. Πήγαμε. Καλημέρα, καλημέρα. Ησυχία, ησυχία. Στας θέσεις σας. Τι θέσεις τα κρετζίκο. Λοιπόν, παιδιά μου. Ανοίξτε τα βιβλία σας στη σελίδα 82. Ψυχία. Η οικογένεια, λοιπόν, είναι το σύνολο των ανθρώπων που ζουν κάτω από την ίδια στέγη και συνδέονται μεταξύ τους με συγγένεια. Είναι η πρώτη κοινωνική ομάδα και το πρώτο σχολείο της ζωής. Η οικογένεια βοηθά τα μέλη της να ενταχθούν στην μεγάλη... Ποιος φυρίζει! Είπα. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει η πορεία της οικογένειας μέσα στον χρόνο και την ιστορία. Ποιος φυρίζει! Ξέρεις εσύ, παιδί μου, ποιος φυρίζει? Όχι. Όχι. Εσύ, Δακρυτζίκο, ξέρεις ποιος φυρίζει? Όχι, κύριε. Όχι, κύριε. Εσύ, παιδί μου, Καδρά, ξέρεις ποιος φυρίζει? Μάλιστα. Δόξα σε, κύριε, επιτέλους. Και ποιος είναι, παιδί μου? Ξέρω ποιος φυρίζει, δεν μπορώ να πω ψέματα, αλλά δεν το μαρτυράω. Μα γιατί, παιδί μου, πες! Πες! Ησυχία, ησυχία, ησυχία! Για τίποτα δεν είστε. Λοιπόν, αλλάζομαι μάθημα, θα κάνουμε αριθμητική. Καλά. Ποιος είναι μεγαλύτερος, ο αριθμητής ή ο παρανομαστής? Εσύ, Δακρυτζίκο, λέγε. Εγώ. Εσύ. Είναι ο αριθμιστής, κύριε. Μάλιστα. Και γιατί είναι ο αριθμιστής, κύριε? Πιο μεγάλος. Γιατί αυτός είναι πιο μεγάλος, κύριε. Και γιατί είναι πιο μεγάλος, λέγε, Δακρυτζίκο, παιδί μου. Είναι πιο μεγάλος γιατί είναι καβάλα. Ο αριθμιστής κάνει καβάλα στον παρανομαστή. Και γι' αυτό ο παρανομαστής είναι πιο μικρός. Αφού ο αριθμιστής είναι πιο μεγάλος και τον κάνει καβάλα, κύριε, γι' αυτό. Μπράβο, Δακρυτζίκο, μπράβο, Δακρυτζίκο, παιδί μου. Μόλις πήρες μηδέν. Αρίστον, άριστον. Μηδέν! Εσύ γιατί δεν γελάς, ρε? Γιατί δεν έχω όρεξη να γελάσω, γι' αυτό. Ξέρεις τι τους κάνω εγώ κάτι ψιλομύτιδες σαν και σένα? Ρώτα να μάθεις. Δεν έχω όρεξη να γελάσω μαζί σου. Γιατί δεν αξίζω, ε? Δεν αξίζω εγώ. Τι συμβαίνει εκεί, Καδρά, σε απειλή? Όχι, κύριε. Όχι, λέγαμε για το μάθημα. Ναι. Με τον Δακρυτζίκο λέγατε για το μάθημα. Τα ύστερα του κόσμου. Ό,τι σου καμπουράς. Με τον Δακρυτζίκο. Ρε ζει. Τα ύστερα του κόσμου. Σταμύρη. Από σήμερα η θέση σου θα είναι εδώ. Μα γιατί, κύρια, δεν είναι εκεί η θέση μου. Σιωπή. Έλα εδώ! Δεν ξέρεις ποια είναι η θέση σου. Γιατί φωνάζει? Μα... Δακρυτζίκο! Μα εμένα, κυρία, ο Καδράς είναι φίλος μου! Σιωπή! Ο Καδράς θα κάνει παρέα τους ομοίους του. Μα με τον Δακρυτζίκο, κυρία... Εξάλλου μου το ζήτησαν και οι γονείς σου. Ο Μέλιος από τη θέση του έμεινε άφωνος. Ύστερα άρχισε σιγά σιγά να καταλαβαίνει. Κάποιοι σήκωναν ανάμεσα στους ανθρώπους αξεπέραστα βουνά. Σε αυτή τη ζωή είχε ο καθένας τη θέση του. Που δεν ήταν όμοια για όλους. Ποιος μοίραζε θέσεις?
Ο Θεός. Μα οι μεγάλοι έφτιαξαν το Θεό στα μέτρα τους και δεν περισσεύε καθόλου Θεός για τα παιδιά. Κάθισε και το σκέφτηκε. Τότε κατάλαβε ότι η μόνη δύναμη στην οποία μπορούσε να υπολογίζει ήταν μέσα στα χέρια του. Ήταν ο εαυτός του. Είμαι εγώ. Και κανένας άλλος. Πέρασε ασκύκνωσα έτος τόξο τη Σταύρος Κρόνος. Η δύναμη στα χέρια μου και περπατάω μόνος. Τα αστέρια είναι οδηγός, αν ξέρεις να τα βλέπεις. Ανάψε ουρανέ τα φώτα σου και δείξε μου το δρόμο. Να μάθω γράμματα κι εγώ, περήφανος να περπατώ στα χέρια μου να στηριχτώ. Θέλω να κάνω μάθημα με τον Πεσπέ. Πες. Ε, καβρά. Πάμε για κορίτσια. Τι να τα κάνουμε. Θα τα κλέψουμε. Θα τα βάλουμε να μας ψήσουν κάστανα. Και ύστερα θα τα μαυρίσουμε στις τσιβιές. Δεν κάνω εγώ τέτοια πράγματα. Θα με μαρτυρήσεις. Όχι. Ρε εσύ καβρά, ποτέ δεν μαρτυράς. Γιατί δεν μαρτυράς. Γιατί δεν είμαι μαρτυριάρης γι' αυτό. Ξέρεις τι σκέφτηκα, ότι αν ήσουν παλικάρι, θα τον έριχνε στο ποτάμι το σταμύρι που πάτησε τη φιλία σας. Δεν καταδέχομαι. Δεν καταδέχεσαι. Αλλού αυτά. Θέλει να σου πω εγώ γιατί τον έχεις φίλο. Γιατί. Γιατί σε τάιζε, ρε. Να γιατί. Αου! Τι συμβαίνει εκεί, χαμολιά, ποιος το έκανε αυτό. Εγώ, κύριε. Με πρόσβαλε. Μου είπε πως κάνω παρέα με το σταμύρι επειδή με ταΐζει. Πάρε τα πράγματά σου και πέρασε έξω, αποβάλλεσαι. Έλα εδώ, καδρά. Δεν μπορώ να σε κατηγορήσω γι' αυτό, παιδί μου. Έχεις αξιοπρέπεια, σε συγχαίρω. Απ' την άλλη όμως είσαι μαθητής. Πρέπει να σε τιμωρήσω, παιδί μου, γιατί αλλιώς θα με κατηγορήσουν ότι μεροληπτώ. Καταλαβαίνεις, παιδί μου, έτσι. Ελεύθερη. Ο χειμώνας έφευγε. Μπήκε η άνοιξη. Φούντωναν τα λουλούδια στις ροδακινιές. Ο Μέλιος δεν είχε φίλο. Ο Μπαρμπανέστης κάθε μέρα έβανε και πιο πολύ τα δυνατά του για να καλοκαρδίσει το παιδί. Σε παρακαλώ, κυρά μου, κάνε λιγάκι υπομονή. Αχ, μα η καρδιά της αρετής ήταν κρύα σαν χιόνι. Τι θα γίνει επιτέλους, θα τον γκρεμίσουμε αυτό το σπίτι επιτέλους, τι θα γίνει. Αρετή, δεν θυμάσαι τι έλεγε ο Θεός. Αγαπάτε τα παιδιά, έλεγε. Ήταν ένα μυρμήγκι. Ήταν κουτσό. Το είχε πιάσει βήχας και κρύωνε. Ανοίξτε, μου είπε. Ανοίξτε. Κάνει κρύο και θα πεθάνω. Αγαπάτε τα παιδιά, είπε. Μα δεν είπε να είναι κι άρρωστα. Ένας λόγος παραπάνω. Και η γυναίκα είχε μαλλιά μπροστά στα μάτια της. Κλωθογυρνά στα λασπουριά και στα λακώματα, του λέει. Κι έρχεσαι και κοπανάς στις ξένες πόρτες. Δεν έπαιζα παντά το παιδί. Δούλευα. Δούλευα για να μαζέψω λεφτά και να πάω στο σχολείο. Στο ξαναλέω και να το θυμηθείς. Θα τον γκρεμίσουμε το σπίτι μας. Το αλεύρι είναι λίγο. Γι' αυτό σκάς. Θα φτάσει και θα περισσέψει. Γράμματα. Γράμματα. Τα γράμματα είναι για αυτούς που έχουν πολλά λεφτά. Που φοράνε ακριβές φορεσιές και τρώνε κρέας. Του χρόνου θα έχουμε καλή σοδιά. Αυτό το παιδί θα μας φέρει τύχη, θα δεις. Χαζολογάς. Μα θα ήθελα να το ξέρετε κι οι δυο σας. Εδώ μέσα, εγώ κουμαντέρνω. Κι εγώ τα φέρνω. Τότε, κάντε κονάκι δύο. Φάτε οι δυο σας.
Άμα φάμε κυτρίες, τι θα φάμε αύριο! Μέλιο. Μέλιο. Μέλιο, παιδί μου, πού είσαι? Θόδο! Θόδο! Τι έγινε, κουμπάρε? Το παιδί χάθηκε. Μη μου το λες. Το παραπώνευσες. Εγώ. Γριά σου, ε. Το κατάλαβα. Τον κόσμο το φτιάξανε οι άντρες και τον χαλάσανε οι γυναίκες. Είδες αν ήρθες το χθεσινό το μάθημα καθόλου το βράδυ? Όχι, δεν ήρθε. Ούτε χθες, ούτε προχθές. Αν ερχόταν θα το βλέπα. Μπρε, μπρε. Τώρα που σε είδα ησύχασα. Θα κάνεις καλά καλά το μάθημά σου και μετά σφεντώνω στο σπίτι, ε, Μέλιο? Όχι. Γιατί, βρε ματάκια μου? Κάτσε εδώ. Ξέρεις τι κακός είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Να. Πάρε τώρα ένα μήλο. Εξών πια δεν μ' αγαπάς. Τον μπάρμπα σου τον Ανέστη, δεν τον αγαπάς? Καθαρή καρδιά θέλω. Τον αγαπάς, λέγε. Ναι. Να το. Το ξέρα κι αυτό. Άσε εσύ, κουμπάρε. Μας αγαπάει και τους δύο. Φως φανάρι. Κάτι του έχει καμωμένο η γριά σου. Άκου, Ανέστη. Αυτό τώρα πια δεν έρχεται. Άδικα χάνεις τα λόγια σου. Γι' αυτό σου λέω. Αν έχεις καμιά αδερφή, κανένα δικό σου άνθρωπο τέλος πάντων, ακούμπα το εκεί και πιο ύστερα βλέπουμε. Θα τον πάω στις Ουράνας, στις κόρες της Τρίγκος. Στις Ουράνας, στις Ουράνας. Στις Ουράνας! Στις Ουράνας. Στις Ουράνας. Μολιάζονται για να γελάνε στο ποταμό. Τίποτα δεν είναι γελάνε. Στις θέσεις σας, γρήγορα. Λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, Δεσποινής Πρινολά. Μάλιστα, κύριε Σκαμβουρά. Το κύριε καθηγητά Αρχίπεδη. Μάλιστα, κύριε καθηγητά. Λοιπόν, Δεσποινής Πρινολά, τι μάθημα έχουμε σήμερα? Εννοώ δηλαδή τι μάθημα. Έχουμε γεωγραφία, κύριε καθηγητά. Γεωγραφία, βεβαίως. Γεωγραφία, αυτό ήταν αυτονόητο. Εννοώ τι μάθημα της γεωγραφίας έχουμε, ε? Κύριε. Τι είναι χαμολιά? Έπρεπε να λένε ψεύτρα, κύριε καθηγητά. Δεν έχουμε γεωγραφία. Ιστορία έχουμε. Καλά, ιστορία. Ησυχία, ησυχία, είπα. Δακρυτζίκο, θα μας κάνεις την τιμή, παιδί μου, ή θα συνεχίσεις να παίζεις? Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, κύριε. Τι μάθημα έχουμε σήμερα, Δακρυτζίκο? Ιστορία, κύριε. Ιστορία, κύριε. Ναι. Γρήγορα τιμωρία εκεί στη γωνία στον τοίχο. Πάλι τιμωρία, έλα. Λοιπόν, θα ερωτήσω έναν ακόμα μαθητή και θα προχωρήσω εμείς στο μάθημα. Καδράς. Παρών. Λοιπόν, παιδί μου, εκτιμώ ιδιαιτέρως την φιλαλήθειά σου και θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Εξαρτώ την τύχη του μαθήματος από σένα, Καδρά. Πρόσεξε τι θα απαντήσεις. Τι μάθημα έχουμε σήμερα, ιστορία ή γεωγραφία, ε? Τι? Ιστορία, κύριε. Ορίστε, το είπε και ο Καδράς. Ησυχία! Έχω όλο το δικαίωμα εν γέννη να μεταθέσω το μάθημα και αν ακόμα το μάθημά μας ή το ιστορία. Επομένως, θα κάνουμε γεωγραφία. Λοιπόν, Δεσποινής Πρινολά, ποιαν ήπειρο εξετάζομαι? Κύριε καθηγητά, την Αφρική. Την Αφρική, βεβαίως. Ναι. Μπορείς, παιδί μου, Πρινολά, να μου πεις με τι μοιάζει η Αφρική, με ένα πολύ γνωστό μας σχήμα που μοιάζει η Αφρική, ε? Μοιάζει με... Κύριε. Τι είναι, Δακρυτζίκο? Εγώ η Ιταλία ξέρω ότι μοιάζει με μπότα. Έλα, σε παρακαλώ, δεν έχει καμία θέση η μπότα. Η Ιταλία στο μαθημά μας. Εξάλλου, εξετάζεται τη Δεσποινής Πρινολά. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, Πρινολά, με τι μοιάζει η Αφρική? Μοιάζει με καρδιά, κύριε καθηγητά. Εν γέννη. Πάρα πολύ ωραία, Πρινολά. Αχ. Τι έγινε, χαμολιά, παιδί μου? Κύριε, με πονάει η Αφρική. Σε πονάει η Αφρική σου? Κύριε, με πονάει και εμένα η Αφρική. Περάστε έξω. Άντε, αηδίες. Και εσύ, Δακρυτζίκο, έξω. Φύγε από εδώ. Και εσύ, παιδί μου. Φύγετε όλοι. Φύγετε. Καδρά, έλα εδώ, παιδί μου. Καδρά, οι Ήπειροι, όπως ίσως να έχεις ακούσει, είναι πέντε, ε?
Ασία, Ευρώπη, Αμερική, Αυστραλία και Καρδία. Αχανής Ήπειρος εν γέννη. Ρε εσύ, δεν τρέπεσαι. Κάνε και τα αδόφια πουλί, Τι σας έκανα. Πήγες και είπες στον Πεσπέο του χαμολιά σου καρφίτσο στο χαρτάκι. Ναι. Εσύ μόνο χαμάς είχες δει. Εσύ μόνο. Εσύ το είπες. Τον είδα, αλλά δεν το μάρτυρησα εγώ. Αλήθεια σας λέω, παιδιά. Δεν το είπα, ποτέ δεν μαρτυράζω. Να το μελώ. Τα μάμ στο φέρνω πεσκέση. Αυτό δεν είναι που σε μούλιασε, εγώ το είδα. Όχι. Έλα εδώ βρε Μέλιο, έλα εδώ βρε Τζορμπάτζι μου. Εμένα κοίτα. Τα βλέπεις αυτά, Τα βλέπεις. Τι είναι αυτά, αυτά είναι μάθια, Μέλιο. Αυτά τον είδανε. Γιατί τώρα πεισμανεύεις, Είναι φίλο σου αυτό εδώ το κουτάβι. Ναι, είναι. Να το ρίξω στο ποτάμι. Όχι. Όχι, Μπίθρο, σου είπα είναι φίλο μου και το νερό είναι παγωμένο. Μπορεί να μην ξέρει, κολύπη και να πνιγεί. Δεν ξέρει να κολυμπάς, ρε. Όχι, όχι, δεν ξέρω. Δεν ξέρει να κολυμπάς. Δεν ξέρω. Τι χερούλι. Γεια σου, Μέλιο, να προσέχεις αυτόν, Έχει σκοπό να με μαρτυρήσεις, Θα με μαρτυρήσεις. Όχι. Τώρα, θα με μαρτυρήσεις τώρα. Όχι. Ο Θεός δεν χωράει να μπει σε κάποια σπίτια. Έτσι, δεν κατάφερε να μπει και στο σπίτι της Ουράνας. Τι, πού? Εκεί που έμεινε ο Μέλιος? Εκεί. Μια τρομάρα ήταν η ζωή. Σηκωνόταν η Ουράνα και νόμιζε σηκωνόταν ενωτιάς. Μόνη παρηγοριά για το Μέλιο ήταν η Στρίγκο. Η μάνα της Ουράνας. Ο χειμώνας ήρθε και πέρασε. Πέρασε και η άνοιξη και ήρθε το καλοκαίρι. Τα μαθήματα τελείωσαν. Ένα μεγάλο λουκέτο μπήκε στην πόρτα του σχολείου. Τα παιδιά σκόρπισαν. Ο Γεροθόδος έμεινε μόνος. Ο κύριος Καμβουράς έμεινε μόνος. Ο Μέλιος αποφάσισε να φύγει από αυτή την πολιτεία. Φορτώθηκε το μπουγαλάκι του και πήγε στο Γεροθόδο. Για πες μου, παιδί μου, πέρασες από όλους? Όχι. Θέλω να μου φέρεις τον μπάρμπα μου, τον Ανέστη, και να τον ρωτήσεις γιατί κάνει τόσο καιρό να έρθει να με δει. Θα τον ανταμώσουμε στο δρόμο. Περάσανε το μεγάλο γιοφύρι. Αυτό που χτίσανε με σίδερο και πέτρα. Λίγο ακόμα και η πόλη τελείωνε. Ύστερα άρχιζε η πόλη των πεθαμένων. Τα μνήματα. Εκεί ο Γεροθόδος κολοστάθηκε. Πού είναι? Πού είναι ο μπάρμπας μου, Ανέστης? Θα με περιμένει. Γιέ μου, συγχώραμε που στόκρυψα. Ήθελα να περάσει τα μαθήματά σου. Αποχαιρέτα τον, γιέ μου. Με τους αγγέλους είναι, γιέ μου. Με τους αγγέλους. Σε βλέπει από ψηλά και χαίρεται. Πήχτωσε το βράδυ. Λιγόστεψε και ο χώρος από τα κυπαρίσια. Ανάψαν οι λαμπάδες του ουρανού. Όλα ήταν γάλα. Γάλα, λουλάκι και σπίθες. Ο Μέλιος έμεινε μόνος. Χίλια ένα, χίλια δύο, χίλια τρία. Τικ τακ, τικι τακ. Περνούν οι ώρες. Τακ, τικι τακ. Περνούν οι μέρες, περνούν οι μήνες, περνούν τα χρόνια. Τικι τακ. Δύο ανάσες είναι σαν δύο χρόνια. Τικι τακ. Μέχρι να ανοιγοκλείσεις τα μάτια σου έχουν περάσει κιόλας δύο χρόνια. Τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ. Περνάνε οι ώρες. Τικ-τακ. Περνούν οι μέρες. Τικ-τακ. Περνούν οι μήνες, περνούν τα χρόνια. Τικ-τακ. Πέρασαν κιόλας δύο χρόνια. Και ο Μέλιος ξαναγύρισε. Έπρεπε να μάθει γράμματα! Για να προκόψει! Να μπορεί να φοράει ωραία ρούχα! Να μπορεί να μιλά καλά! Να μην το περιγελάνε! Να μάθει τα μυστικά που κρύβουν τα βιβλία! Για να μπορεί να λέει ιστορίες στους άλλους!
Έψαξε να βρει αυτούς που αγαπούσε. Ο μπάρμπαρος του Ανέστης ήταν με τους αγγέλους. Ο Μπήθρος. Ο Μπήθρος πού πήγε? Που θες να ξέρω. Άμα σηκώσει ο γύφτος πανιά, όλος ο ντουνιάς είναι δικός του. Ναι, αλλά ήταν φίλος του. Έχει δίκιο. Ήταν φίλος του. Και έπειτα ο Μέλιος ξεκίνησε για το μεγάλο δρόμο της πολιτείας. Μπαρμπαθόδο! Μπαρμπαθόδο! Μπαρμπα... Μέλιο, γύρισες. Μεγάλωσες. Αχ, να ζούσε ο μπάρμπας ο Ανέστης να σε έβλεπε. Ο Σκαμβουράς όλο με ρωτάει αν γύρισες. Θα πάρει μια χαρά. Δεν μου λες, παιδί μου, βολεύτηκες πουθενά? Όχι. Ξέρεις να νοικιάζεται πουθενά κανένα καμαράκι? Καμαράκι, καμαράκι. Καλαμαράκι, ναι. Όχι, καμαράκι. Καμαράκι. Ναι. Εκεί στους πρόσφυγες έχω δύο φιλενάδες. Προχτές με ρωτούσαν να ξέρω κανένα να μείνει μαζί τους. Πώς τις λένε? Πας. Θα πάω, αλλά πώς τις λένε? Ερασμό και Ματούλα. Ερασμό και Ματούλα. Ολομόναχες είναι. Θα έχουν και Ερασμό. Παρέα. Άντε, καμαράκι μου. Ναι. Πηγαίνε να βολευτείς. Ερασμό και Ματούλα. Από αύριο αρχίζουν τα μαθήματα. Όχι. Γιατί? Μα... Έλα. Όχι. Γιατί? Πάλι ησυχία, σχολείο. Ησυχία, στις θέσεις σας. Στις θέσεις σας, παιδιά. Τα κριτζίκο, για πού το έβαλε, στη θέση σου, παιδί μου. Εδώ. Λοιπόν, είμαστε όλοι εδώ. Ναι. Δεν το βλέπω. Λοιπόν, Θεόδωρος Δακριτζίκος. Παρών. Δεν σε ρώτησα, σε βλέπω. Βελίκο Πρινολά, Ευτέρπηξη Πολίτου, Μέλιος Καδράς, Μέλιος Καδράς. Αγράμπελη Σταμύρη. Αγράμπελη, ήθελα να σου μιλήσω για το φεγγάρι, ναι. Είναι πολύ ωραίο, ξέρεις. Μια μέρα ήρθε ένας μουσικός στο χωριό. Κρατούσε το βιολί και έκλαιγε. Μετά αποκοιμήθηκε, μα τα χείλη του έλεγαν ακόμα Μέλιο. Αγράμπελη, δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Εγώ δεν ξέρω να μιλάω τόσο όμορφα. Γράψε μου αν σου αρέσουν τα άλογα. Ναι, μου αρέσουν. Δεν θέλω να το μάθει κανείς αυτό. Θέλω να είναι το μυστικό μας, ε. Θα πεθάνω να το μάθει κάποιος. Μόνο εμείς οι δύο. Μόνο εμείς. Τώρα πια τα μάθες όλα. Θέλω να τελειώσω το γράμμα μου και δεν μπορώ. Το διαβάζω από χτες και δεν σταματάω. Περιμένω μέρα νύχτα γράμμα σου. Θα περιμένω μέρα νύχτα γράμμα σου. Τι ονόματα είχε παρακάτω ο κατάλογος? Μήπως τελείωσε? Κάτι μιλούσαν, κάτι έλεγαν. Μπορεί η γεωγραφία, μπορεί η ιστορία. Ίσως να μην τέλειωσε ο κατάλογος ή να τον πήρε ο δάσκαλος ξανά από την αρχή. Μα εκείνος, άλλο όνομα δεν θυμόταν. Άλλο όνομα δεν ήξερε. Άλλη εικόνα δεν αναπολούσε. Αγράμπελη Σταμύρη. Πιο όμορφο όνομα δεν γίνεται. Αγράμπελη. Και μόνο που προφέρεις το όνομά της, γεμίζει ο κόσμος ποίηση. Ποιος θα πίστευε ότι υπάρχει τόσο γλυκό όνομα? Ποιος θα πίστευε ότι υπάρχει κορίτσι με τόσο γλυκό όνομα, ε? Κι εγώ δεν το πίστευα. Τώρα η ζωή έχει πια το πείμα της. Μάι. Καλημέρα, παιδιά, καλημέρα. Α, δεν κάνετε φασαρία. Λοιπόν, καλημέρα, παιδιά. Σήμερα θα γράψω με έκθεση. Τι έκθεση τώρα, κύριε? Έλα, σε παρακαλώ. Έλα, σε παρακαλώ, ησυχία. Μα κύριε, είναι πολύ δύσκολο. Ποιο είναι δύσκολο, παιδί μου? Σου είπα το θέμα. Θα είναι. Λοιπόν, το θέμα μας είναι
η μουσική το νερό. Δύσκολο. Ησυχία, δεν είναι δύσκολο. Βάλτε τη φαντασία σας να δουλέψει. Δουλέψτε τη φαντασία σας, παιδιά μου. Σκεφτείτε θάλασσες, ποτάμια, λίμνες, καταράκτες, νερόκοτες, ό,τι σας βοηθάει τέλος πάντων. Ακούστε τα νερά να κυλούν. Φρρρ, τα νερά, φρρρ, τα νερά, φρρρ, τα νερά. Κύριε, κύριε, κύριε. Τι συμβαίνει τα κριτζικά. Φρρρ, τα νερά θα κατουρηθώ. Έλα, σε παρακαλώ, καθιστέ σου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, ησυχία, ησυχία. Ησυχία. Με κοροϊδεύουν. Φρρρ, τα νερά, λοιπόν. Προσοχή μόνο να μην πέσετε στο ποτάμι, Μία τελευταία παράκληση. Σας παρακαλώ, παιδιά μου, να γράψετε ελληνικά. Τα ελληνικά είναι η γλώσσα των προγόνων μας, των παππούδων μας, των πατεράδων μας. Μην πετάτε τη γλώσσα μας στα σκουπίδια. Λοιπόν, άντε, μεγάλα παιδιά είστε. Ξεκινήστε. Θα ήθελα, αγαπητοί συνάδελφοι, να σας διαβάσω μία έκθεση και να σας πω πως είμαι ευτυχής. Ευτυχής διότι μεταξύ των μαθητών μου ανακάλυψα μία σπάνια ιδιοφία, ένα εξαιρετικό ταλέντο, έναν εκλεκτό μαθητή, θα έλεγα. Α, κυρία Διευθύντρια. Παρακαλώ, φύγετε όλοι. Τώρα! Πάλι νεύρα έχει. Επειδή ξέρω που το πάτε, να σας υπενθυμίσω τις οδηγίες που έστειλε το Υπουργείο, γιατί τις διαβάσατε. Μέσα στην τάξη σας γίνονται ανεπίτρεπτα πράγματα, κύριε Σκαμβουρά. Δεν σας καταλαβαίνω. Η τάξη μου ανέδειξε έναν σπάνιο μαθητή. Σας παρακαλώ. Απολογηθείτε, κύριε. Δεν απολογούμε. Τι αμαρτύρομαι. Κάνω έκκληση. Στο τέλος έχετε δικαίωμα επί παντός χαρακτηρισμού. Σας παρακαλώ. Πάψτε επιτέλους. Ήβρις, ήβρις. Κύριε Διευθύντρια. Δεν είμαι διατεθειμένη να το ανεχτώ. Μα σας παρακαλώ. Άλλοτε είχαμε την αντιπαράθεση δημοτικής με καθαρέβουσα. Σήμερα έχουμε τα στήρα πρώτη πάση αντιπαράθεση με την πραγματική ελευθερία των μαθητών. Σας παρακαλώ. Θα διαβάσετε επιτέλους. Θα τη διαβάσουμε. Τι θα κάνουμε. Θα διαβάσουμε. Θα την ακούσετε. Πέρα από τα βυσσινιά ουρανομήλυτα βουνά, ξεκινάει το ποτάμι του χωριού μας. Κάτι πουλιά το κυνηγούν και ύστερα κουράζονται. Το ποτάμι τρέχει και ποτίζει, τρέχει και καλοναρχά, τρέχει και ψέλνει. Ποτίζει το δέντρο και το σπίτι. Μια άρρωστη μέσα φωνάζει: «Έλα, άγγελε, εσένα, λέω, σπλάχνηκε, πάρε με». Ο άγγελος φτεροκοπάει, μα δεν μπαίνει μέσα. Ήρθε στη γη να πιει νερό και πιει φαρμάκι. Στο μέσα καμαράκι κάθεται ένα γυμνασιόπαιδο. Έχει θέρμες, μα κανένας δεν το γιατρεύει. Πουλά κουλούρια με ένα καλάθι για να βγάλει μερικά χρήματα και να τσπάει γιατρικό. Η φωνή του κλαίει, μα τα παιδιά τον περιγελάνε. Γιατί να είναι τόσο άσχημος ο κόσμος? Αυτό κανένας δεν του το εξήγησε. Εδώ ένας σκάβει λάκκους για μνήματα και πιο πέρα ένας άλλος σκάβει λάκκους για κρεμμύδια. Το μεσημέρι η ψυχή του πλαντάζει και κατεβαίνει στο ποτάμι. Γιατί να είναι τόσο άσχημος ο κόσμος, το ρωτάκι εκείνο το απαντά: «Πνίγομαι, πνίγομαι». Έχει δίκιο. Πιο πέρα μια καμπάνα χτυπά σαν να πονά. Στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Η μουσική των νερών, λέει ο δάσκαλος. Δεν έχουν μουσική τα νερά. Και τα νερά κλαίνε. Τα ποτάμια είναι τα δάκρυα των βουνών. Έψαξε με τα χέρια του
κάθισε στα γόνατα και έσκυψε στον παλιό του φίλο το ποτάμι και προσπάθησε να ακούσει τη μουσική που βγάζουν τα νερά. Και τότε διαπίστωσε ότι αυτή είναι η μουσική των πεθαμένων. Είναι ο ήχος που βγάζουν τη νύχτα οι καλαμιές. Είναι τα τραγούδια που λένε οι μητέρες στα άρρωστα παιδιά. Είναι οι κραυγές που βγάζουν τα ολομόναχα παιδιά. Ο Μέλιος Καδράς αποβάλλεται από όλα τα γυμνάσια της χώρας. Δεν μπορώ. Στο λέω, θα φύγει. Δεν είναι σίγουρο. Τα παιδιά είπαν ότι μπορεί και να μην τον διώξουν. Μα πώς. Εγώ άκουσα ότι θα φύγει και ο κύριος Καμβουράς. Ηρέμησε. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Μην κάνεις έτσι. Μα είναι άδικο, ρε παιδιά. Γιατί δεν διώχνουν τον Δακρυτζίκο καλύτερα. Τι. Ρε, εσύ σε διώχνουνε. Δεν με νοιάζει για μένα. Αλλά άκουσα ότι θα διώξουν και τον Σκαμβουρά. Νοιάζει εμένα, ρε. Κανένα δεν θα φύγει. Τα μάθαμε όλα. Δεν με νοιάζει για μένα, σου λέω. Αν σε διώξω, θα τον κρεμίσουμε το σχολείο. Είσαι ο καλύτερος, Δεκαδρά. Από όλους μας ο πρώτος. Θα σε κάνω αρχηγό των Περσών. Ζήτω Μέλιος! Ζήτω Μέλιος! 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 Φουρτουνιασμένος ωκεανός ήταν την άλλη μέρα στο σχολείο. Η ιστορία είχε μαθευτεί παντού με όλες τις λεπτομέρειες. Ο επιθεωρητής. Ο επιθεωρητής. Και εγώ τι να κάνω. Τον επιθεωρητή. Τον επιθεωρητή. Και αυτόν. Ναι. Ο επιθεωρητής στις 10 η ώρα το πρωί πέρασε τη μεγάλη πόρτα του σχολείου. Περίμενε, δεν είμαι έτοιμος. Ο επιθεωρητής στις 10 και μισή το πρωί πέρασε τη λίγο μεγάλη... Λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Ο επιθεωρητής στις 11 η ώρα το πρωί πέρασε τη μεγάλη πόρτα του σχολείου και τέλος! Στις θέσεις σας, παιδιά, στις θέσεις σας. Ελάτε, κύριε επιθεωρητά. Ήταν ένας χαμογελαστός άνθρωπος. Ναι. Καλημέρα, παιδιά. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Χαίρομαι που βλέπω μπροστά μου παιδιά υπερήφανα, που δεν φοβούνται, που είναι έτοιμα να παλέψουν για τη ζωή και το μέλλον τους. Η μικρότερη ιστορία του κόσμου είναι η ιστορία των δειλών ανθρώπων. Τους περήφανους τους σέβονται και νεκρούς. Τους δειλούς τους ηχαίνονται ακόμα και ζωντανούς. Ο σπουδαίος μας ποιητής Κωστής Παλαμάς λέει σε ένα ποίημά του. Καβάλα πάει ο Χάροντας το διγενή στον Άδη. Ποιος μπορεί να μας πει γιατί ο ποιητής ανέβασε ένα νεκρό στο άλογο. Ποιος μπορεί να μας το πει. Εμπρός παιδιά μου θάρρος, απλό είναι. Ναι, φίλε μου, πώς λέγεσαι. Μέλιος Καδράς, κύριε. Φίλε μου Καδρά, γιατί ο ποιητής ανέβασε ένα νεκρό στο άλογο. Γιατί ακόμα και νεκρός ο ήρωας προκαλεί το δέος και το σεβασμό στον εχθρό του. Σε συγχαίρω, φίλε μου. Θέλεις να προχωρήσουμε παρακάτω μαζί. Μάλιστα. Κύριε Σκαμβουρά, εάν δεν πέφτω θύμα προσωρινής υποβολής, τότε ο μαθητής αυτός είναι πρικισμένος με ένα σπάνιο ταλέντο. Θα μπορούσα παρακαλώ να ρίξω μία ματιά σε κάποια εργασία του. Βεβαίως. Καδρά, παιδί μου, φέρε την τελευταία σου έκθεση. Τη χάνει να μην την έχω μαζί μου, κύριε. Την έλα, έχει, παιδί. Κύριε. Την έχει. Δώσ' την. Δώσ' την, παιδί μου, Καδρά. Ένα λεπτό θα σας τη δώσω εγώ. Ορίστε. Ναι, αν δεν το ανοίξετε, δεν μπορείτε να δείτε όμως, Ναι, μάλιστα. Είμαι πολύ ευτυχισμένος, φίλε μου Καδρά. Χρόνια είχε να με συγκινήσει κάτι τόσο πολύ. Η πόλη αυτή είναι πολύ μικρή για σένα, παιδί μου. Κύριε Σκαμβουρά, σας συγχαίρω. Σας συγχαίρω με όλη μου την ψυχή. Συγχαρητήρια σε όλους. Έλα, παιδί μου Καδρά. Πάμε. Διάλειμμα εσείς, ναι. Φρόνιμο.
Χαζή, πού τι κάνεις έτσι? Δεν άκουσες τι είπε? Είναι πολύ μικρή η πόλη μας για εκείνον. Και τώρα θα φύγει. Είσαι τρελή. Είμαι. Μην κάνεις έτσι, σε παρακαλώ. Το ξέρεις, όταν μάθουν για τα γράμματα παντάλλασες με τον Καδρά, θα διώξουνε και σένα. Θα σε να με διώξουνε, δεν με νοιάζει. Τι? Αυτό που άκουσες. Άσε με. Ε, περίμενε. Καλέ τα Κριτζίκο. Καλέ τα Κριτζίκο. Πού είσαι? Αυτή πάει να σκάσει που θα φύγει ο Καδράς. Α, ναι. Εσείς γιατί δεν αγαπάτε τον Καδρά? Αφού τον αγαπάτε εσείς, να τον αγαπάμε κι εμείς. Μόνο η Σταμύρη τον αγαπάει. Η Αγράμπελη. Αμέ. Και εσείς τι λέτε? Εμείς δεν θέλουμε να τον αγαπάει. Και ποιον θέλετε να αγαπάει? Κανέναν. Αφού είστε όλοι αγόρια. Φεύγω. Περίμενε. Μα περίμενε, ρε παιδί μου, περίμενε. Άμα πεινάς, το ξέρεις. Αν πεινάς, φωνάζουν τα σπλάχνα σου. Άμα κρυώνεις, το ίδιο. Γιατί τι είναι η αγάπη? Κάποιος πήγε να πει κάτι και δεν είπε τίποτα. Τι είναι τέλος πάντων η αγάπη? Μέλιο, το γράμμα σου με έκανε να μην κοιμηθώ. Μου γράφεις για το γάμο μας. Δεν θέλω να σου θυμίσω το γάμο μας, αλλά εγώ δεν το ξεχνάω ποτέ. Μα πώς μπορώ να το ξεχάσω? Μου γράφεις, άμα παντρευτείς, θα παντρευτείς για να έχεις αγάπη. Ήθελα να ξέρω, επιμένεις? Ωραία θα ήταν να επιμένεις. Έχω ένα μεγάλο σχέδιο. Κάποτε θα γράψω ένα βιβλίο, θα βγάλω πολλά λεφτά και θα σου πάρω ένα άλογο. Διάβασες το βιβλίο που σου έστειλα? Να ξέρεις πόσο έκλαψα, ειδικά εκεί που ο ήρωας φεύγει μακριά. Πήγα στην εξοχή να μαζέψω κάτι λουλούδια εκεί. Και αυτό για την Αγράμπελη, και αυτό για την Αγράμπελη, και αυτό για την Αγράμπελη, και αυτό για... Έμαθα όμως πως αρρώστησες και ανησύχησα. Υποσχέσου μου ότι θα προσέχεις. Τώρα βρισκόμαστε στο μέρος από που ξεκινάει το ποτάμι του χωριού μας. Τώρα καταλαβαίνω γιατί αγαπάω τόσο πολύ τα νερά. Θα περιμένω μέρα νύχτα γράμμα σου. Θα περιμένω μέρα νύχτα γράμμα σου. Είναι τα αστέρια όμορφα. Σαν τα δικά σου μάτια. Χειμώνας ήρθε και πέρασε. Πέρασε η άνοιξη και ήρθε το καλοκαίρι. Τα μαθήματα κι άλλη μια φορά τελείωσαν. Ο Μέλιος είχε πια μεγαλώσει. Αποφάσισε να φύγει για άλλη μια φορά. Δεν θα γύρναγε πίσω ποτέ. Θα ταξίδευε, θα μάθαινε γράμματα πολλά. Θα γίνονταν χρήσιμος για τον εαυτό του και για τους άλλους. Όμως θα άφηνε πίσω του τους ανθρώπους που αγαπούσε. Μα δεν θα τους ξεχνούσε ποτέ. Την Αγράμπελη την έστειλαν μακριά. Μέλιο! Μέλιο! Μέλιο, δεν ξέρω τι να σκεφτώ. Μου κακοφαίνεται που σε έχασα. Εμείς θα μείνουμε για πάντα δυο καλοί φίλοι, ε! Πότε θα ξαναδώ τα γραμματά σου? Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Η καλύτερη σου φίλη. Αγράμπελη. Εδώ είσαι, παππού. Χυθήκανε και σένα τα μάτια σου από τα γυρατιά, παιδί μου. Γιατί εσύ πας, γιε μου. Πάσμα δεν σε μα τα βλέπω.
Μα θα ξαναγυρίσω, παππού. Μη. Ποιον θα βρεις? Την αγράμπελη την ξαποστήλανε στην άκρη του Ντουνιά. Μα θα την πάρεις μαζί σου μέσα στα φιλοκάρδια σου και θα την περπατάς στα ξένα. Και τώρα φύγε. Να έχεις μονάχα το νου σου. Και μη γυρίσεις πίσω να με δεις. Να περπατάς το δρόμο σαν περήφανο άλογο. Μη σκύβεις. Κάτω είναι γεμάτο σκουπίδια και βρωμιές. Κράτα τα μάτια σου ανοιχτά. Να κοιτάς τους ανθρώπους στα μάτια και θα σ' αγαπήσουν. Γιατί εσύ, γέ μου, γεννήθηκες για την αγάπη. Φύγε τώρα και μην κοιτάξεις πίσω ποτέ. Σπούδασε. Μάθε γράμματα. Είναι δύο, ένα, δύο. Ρε, μένω, άσε τα γράμματα, ρε, άσε τα γράμματα. Είναι σφίκες, τρυπάνε το κεφάλι και εκείνα τώρα το μυαλό, ξέρε, μένω. Εγώ θα τα ξετρυπώξω. Θα τα ξετρυπώξω από τα στόματα των ανθρώπων. Από τις καρδιές, από την ψυχή τους. Θα τα ξανακάνω πάλι ιστορίες και θα τους τα δώσω πίσω. Είσαι ο πιο πλούσιος άνθρωπος στον κόσμο, Μπίθρο. Εγώ, ρε. Να, εσύ. Εγώ δεν έχω πει ένα παπούτσι, ρε, με κοροϊδεύεις. Μόνο αυτό σου λείπει. Μόνο αυτό σου λείπει, Μπίθρο. Εσύ ξέρεις να γελάς πιο δυνατά από όλους τους χαρούμενους ανθρώπους. Ξέρεις να κλαις πιο δυνατά από όλους τους δυστυχισμένους και... Και να αγαπάς, Μπίθρο. Να αγαπάς. Να αγαπάς όπως πρέπει μια μέρα... Να αγαπηθούν όλοι οι άνθρωποι. Καληνύχτα, αγοράκι. Καληνύχτα, ονειροπόλο, αγοράκι. Να κρατάς από το χέρι τον κόσμο σου, να τον φτιάχνεις γεμάτο αγάπη. Ιστορίες χιλιάδες με γράμματα της καρδιάς σου από κάθε κομμάτι. Σαν το περήφανο άλογο να μη σκύβεις ποτέ το κεφάλι. Να κοιτάς τους ανθρώπους κατάματα και θα νιώθεις αγάπη μεγάλη. Σαν το περήφανο άλογο να μη σκύβει.